Βεβαίως. Δημητράκη. Βεβαίως. Έχεις καλή μια? Έχω ακόμα μία. Για παίκτη μου. Να εδώ. Μπροστά σου να τη βλέπεις. Τους χάσεις δεν το φέρει. Μπροστά σου. Τότε μπροστά είναι αυτό. Και δύο. Μπράβο, Όχι εξάρια πάλι. Δημητράκη. Σήκω μαλάκα. Μία. Όχι πεντάρες. 4. Όχι πεντάρες. 4. Κάτσε το πόδι του. 6 άσο εγώ. Και 5 ρε Δημητράκη. Το 4 δικό σου εσύ. Θα σωθεί ρε Δημητράκη. Ξαναβάλ το μέσα. Έτσι μπράβο. Πώς θα ξαφνίσει όλο το βάρος. 4 και 3. Ναι. Γεια σηκωστό. Αυτό είναι 4. Άμα τα σκόσω θα πεθάνει, άστο. Γεια σηκωστό. Βάλ το γιατί δεν το είδαμε. Αντέχει. Και 3. Αναπαυτική πολυθρόνα. Πόσο θα κάνεις? Θέλω να δω και το 3 εγώ. Δεν σου πω εμένα το άφησα, σηκωστό Κώστα. Άμα κλάσεις θα το μετανιώσεις. Και λίγο 3. Άσο που Ναι, χωρικά. βέβαια, δεν θα κάνεις Ένα μάλλον. πέντε. Να σου πω. Δεν θα σε σκόσει μετά το Κώστα. Με μόνο πειράς Κώστα. Εκείνο. Δεν χοροπηδάω. 6. Έχει παραλύσει Δύο. μόνο. Παιδιά, μην ξεφεύγετε από το θέμα. Το τάβλι είναι το θέμα μας. Κάτω που γίνεται τώρα θα το δεν ευχαριστώ. 1. 2. 3. 4. Και σου είπα εγώ ότι θα στο χαρίσω. Παίχτης ο άπαικτος. Σου είπα ότι θα στη χαρίσω. Ο άπαικτος ο παίχτης. Δεν σου πέντε Άσο έχει μέσα. 5-2. Ποιος να κλείσει τώρα? Έλα. Εδώ, άστο. Θα σου πω τι θα παίξω. Από εκεί, άστο. Θα σου πω αγόρι μου. 2. Τώρα 5. Για ένα διπλό. Έλα ρε κόρη. Για να δούμε. Έλα βρε Σώδιο. κόρη. Έλα βρε κόρη. Έχεις και το πόδι σου. Του κόσμου. Ναι, πώς θα κόψει και εδώ το θέμα. 5. 5 και 3. Είναι σαν να κάθεσαι εσύ πάνω μου. 5 και 3. Είναι δύσκολο μας τώρα. Γιατί ρε μαγέ. Και θα πρέπει να τσακίσει χρόνο άλλο ένα πίσω. Καλά σου κάνει. Άλλο ένα πίσω. Παλιάρας για να μην σου ρίξω εγώ γιατί. Από το χέρι δεν θα πονέσει, από το χέρι μου θα πονέσει. Τριάρια θα φέρω. Τι σε έκανα. Σου πιάνει τον κόλλο. Δεν μου πιάσει τον κόλλο, άλλο έκανε. Τι έκανα. Για να δω πόσο κόλλος είναι ο κόσμος. Δεν πάμε καλά ρε μαλάκα. Καλά να βλέπεις το ύφος στην κάμερα, έτσι. Ρε μαλάκα, δεν πάμε. Μα γυράκι μου. Σταμάτηστε ρε, σταματήστε. Το τάβλι. Το θέμα μας είναι το τάβλι. Ένα 3 μέσα θέλω. Ένα 3. 3. Ένα 3. Ένα να σου. Εσύ έχεις 5 το έχεις. Δόκια. Θέλει υπομονή. Δεν θέλεις? Πέσε ρε. Δόκια δεν να δω κι εγώ. Πέσε ρε. Περίμενε τώρα. Περίμενε. Το 4. Και αυτό. 4. Και λίγο 5. Έτσι. Πέρα εδώ τώρα. Θέλω όπως θέλεις τα εξάρια και τα πεντάρια. Κάτω μέρα μου. Ένα να σου άντε. Πεντάρια. Ό,τι θέλεις. 4 και. Και αυτό κάνω. 4. Και ένα σου. Και ένα να σου. Το έχεις ρίξει. Γεια σου ρε Δημητράκη. Καρέκλα κάνει. Κοιτάει ο άνθρωπος. Το άσχο για να δω τι θέλεις. 4-3. Όχι αυτό. Δεν πάει έτσι. Αυτό πάει έτσι. Εδώ. Εδώ. Κοίτα τι φέρνει συνέχεια. Πόσα χρόνια παίζετε τάβλι? Εμείς. Να σου πει. Ένα παράδειγμα. Εμείς πάντως. Δικό σου αυτό. Ναι, ναι. Το 6-4 σου κάνει. Θα το δούμε ρε. 6-5. Άντε ρε Γιώργο. 100. 6-5 και εσείς. Γεια σας. Πάρε το δικό σου. Θα το δω. 6-5 για να σε δω. Τι θέλεις να σου έξω. Δεν ξέρω. Ένα τσάμικο. 6. Ένα Θες και πέντε. ένα 5. Ένα τσάμικο θέλω να παίξω. Για να δω εσύ. 4-2 έχει μέσα. Πότε δεν έχει. 6-4. Αυτό είναι 6. Αυτό είναι 4. 3 εγώ. Εγώ πολύ μπροστά. 5-4. Καλό το παιδί. Τον κόβω για διπλό. Για πετάλια ή εξαριά. Δεν έχει ακόμα, δεν ξέρεις τι. 2 λεπτάκια, γιατί εδώ έχουμε δουλειές να κάνουμε. Ευτυχώς. Τώρα θα φέρεις εξαριά. Δεν κάνω τώρα λέει πάλι άμεσα. Ούτε αυτό. Να παίξω. Έλα, έλα αγόρι μου. Δρόμα είναι. Όχι ρε, πούστη. 6-5. 6-5. Έλα, 6-5. 5 και 2, 5 άσους. Τριάρες. 3 και μια 4. Να κι αν μπεις τώρα, να κι αν δεν μπεις. Να κι αν μπεις. Δεν με ενδιαφέρει. Και άση μέσα είναι.
Έτσι, μπράβο. Για να δω την πίτα, έχω μέσα. Περίμενε, μισό λεπτό. Ας. Ασώδιο. 4 και έτσι, μπράβο. Τι θα βάλεις εδώ μέσα? 4. Έτσι, μπράβο. Και το είπα προηγουμένως, διπλές, 4-2. Ασώδιο θα βάλω, ασώδιο. Όχι ξάδι, είναι χαλάστρα. 2. Μην βάλεις καμία, κάθε εγώ σκέτο. Πόσα θα βάλω? Έλα, έλα. Δόρκια. Ένα ασώδιο θα βάλω, Γιώργη. 6-3. Θα βρω λίγο καιρό, έχουμε κείμενα, πάμε να φύγουμε. Μένα κοντεύω να με διώξουνε. Όπα, ακίνητος. Πόσο? Εγώ σου είπα προηγουμένως να μην κάνει τίποτα. Σε παραδέχομαι. Πόσα κοντολάκια φαγές? Με διπλά? 2. 3. Το τρίτο είναι αυτό. Σου άρεσε το τρίτο? Για δείξε το... Όχι το αυτό. Για πάει και το... Εδώ. 8. Είδες πως αυτό είναι το ζάρι. Χαλαρά θέλω. Κωστή. Ας μην γράψουμε να πούμε για την νίκη, θα το τιμωρήσω. Δείξε εκεί πέρα όμως. Περσινά κουλούγια για τα Όχι, φωτεινά. για χτεσινά να βρω. Όχι, για σημερινά κουλούγια. 4 συνεχόμενες μέρες πόσο χάνεις. Δείξτε γι' αυτό. 4, 1, 2, 3. Έχασες. Και τώρα σήμερα Α, έφαγες. είναι σήμερα, ναι. Φυσικά. Γιατί δείχνονται να το πάρει ο χαρτί. Γιατί δεν σου Αυτό το βάλεις στο ίντερνετ. Όχι, αυτό ήθελα. τρέπεσαι. Όχι, αυτό ήθελα. Με πόσα θα χάσεις. Εντάξει, σταματάω. Έτσι δεν είναι. Επειδή έχεις φωτογένεια στο ίντερνετ, καλύτερα να παρουσιάσουμε Όχι. σένα σαν παίχτη γαμάω. Θα σας διαβάω αυτό. Τι φέρνει. Τι φέρνει. Τι φέρνει, ρε. Πώς τους έδανε κιόλα, ρε. Έκλαιγες ρε μαλακά, μην δείχτα. Πλέξει, ναι. Κλαίγες όλη νύχτα. Δεν μου λες. Μπορείς να δείξεις εκείνο το... Το χαρακτηρίδικες τώρα τα διπλά. Πολύ ωραία. Μ' αρέσει. Δεν μπορώ να παίζω μονότερμα. Έτσι. Να πάρεις και στα 4-1. Μ' αρέσει που φωνάζει αυτό. Πάλι στο κουβάισε δηλαδή. Να σου πω στα 4-1 δεν είναι... Λίγο μονόπλευρο. 20% είναι. Μονόπλευρο. Τον αφήνω να κερδίσει γιατί προχθές έχανε. Α, Είχαμε έρθει σοπαλία και μου λέει εντάξει, άντε, για να έρχεται. Να σου πω κάτι. Καταρχήν